Είναι μια ιδέα που ξεκίνησε από τον αδερφό μου που είναι ηθοποιός, ο Τάκης ο Βαμβακίδης. Ένας σύλλογος της Ποντίων Φραγκφούρτης του ζήτησε αν είναι δυνατόν να γραφεί και μια επιθεώρηση στα ποντιακά, ποντιακή επιθεώρηση, η οποία γράφτηκε για πρώτη φορά, από ό,τι ξέρω, είναι πρωτότυπο το θέμα, δηλαδή ποντιακή επιθεώρηση, και μου ζήτησε να γράψω κι εγώ, γιατί ασχολούμαι με κείμενα, έγραφα όσο ήμουν εν ενεργεία. Το επάγγελμά μου είναι δικαστής, δεν ήμουν συγγραφέας, αλλά ερασιτεχνικά έγραφα κείμενα και του έδινα κατά καιρούς. Και τώρα που βγήκα στη σύνταξη, με πίεση μαζί με έναν άλλον συγγραφέα να γράψουμε κείμενα στην ποντιακή, αλλά και μερικά επεισόδια και στα ελληνικά. Και έτσι ξεκίνησε και υλοποιείται αυτή η ιδέα. Μου είπατε έχετε γράψει και άλλα. Αυτό είχε περισσότερη δυσκολία ή ήταν πιο εύκολο λόγω καταγωγής να σας δώσει όθηση να το γράψετε? Αυτό ήταν πιο ευχάριστα, δηλαδή, μπορεί να έγραφα, διότι συμπεριέλαβα στα κείμενα που έγραψα και περιστατικά που τα έζησα στη σταδιοδρομία μου με πόντιους διαδίκους, με πόντιους κατηγορουμένους, τα οποία με ευχαρίστηση θυμάμαι και τώρα, και τα άλλα κείμενα, όσο να είναι, στη γλώσσα που μιλούσα και μιλάω χρόνια, πιο εύκολα βγήκανε και γράφτηκα. Ζωή και Κότα, με Χαβίτς και με Κορκότα, η επιθεώρηση σατηρίζει, φαντάζομαι, την κατάσταση το σήμερα, το πώς περνάει ο Έλληνας. Ναι, είναι αλήθεια, γιατί παλιά, θυμάστε, λέγαμε ότι στην Ελλάδα ζούμε Ζωή και Κότα. Το Ζωή και Κότα, από το κείμενο βγήκε ο τίτλος της επιθεώρησης. Σε κάποιο σημείο ρωτάει ο πρόεδρος του δικαστηρίου, ένα επεισόδιο είναι δικαστήριο με κατηγορούμενο τον Πόντιο, και του λέει ο πρόεδρος, μα γιατί δεν έχεις να πληρώσεις τις υποχρεώσεις, εσείς στην Ελλάδα ζούσατε Ζωή και Κότα? Και του απαντάει ο Πόντιος, τώρα στην κατάσταση που είναι δηλαδή, και τώρα, κύριε πρόεδρε, ζούμε Ζωή και Κότα, αλλά με Χαβίτς και με Κορκότα. Το Χαβίτς και τα Κορκότα ήταν τα πιο φτωχικά φαγητά των Ποντίων, που κατασκευάζονταν με αλεύρι και νερό, ήταν πολύ απλά και φτωχικά. Ζούμε δηλαδή, θέλω να πει, σε περίοδο φτώχειας, με αυτή την έννοια. Και αν το αντιλαμβάνουμε καλά και από τον τίτλο, δηλαδή έχετε συμπεριλάβει μέσα, δεν είναι μόνο, μπορεί να το δει και όχι κάποιος απαραίτητα που να γνωρίζει την ποντιακή διάλεκτο. Όχι, μπορεί άνετα να τα δει και ένας που δεν είναι Πόντιος, διότι ναι, μεν μιλάει ο κατηγορούμενος, ας πούμε, στο επεισόδιο αυτό και σε άλλα, αλλά υπάρχει πάντα ένας που ερμηνεύει κατά κάποιο τρόπο. Αν είναι τόσο τα ποντιακά, ας πούμε, παλιές εκφράσεις που ένας Πόντιος νέος σε ηλικία δεν τα καταλαβαίνει, οι παλιοί τα καταλαβαίνουν. Αλλά υπάρχουν με τέτοιο τρόπο που τα παίζουν και οι ηθοποιοί θα τα δούνε, να μπορεί να τα καταλαβαίνει και ένας που δεν είναι Πόντιος. Εκτός αυτού υπάρχουν και 3 κείμενα που είναι αμιγώς στην γλώσσα, στη διάλεκτο την ελληνική, όχι στην διάλεκτο την ποντιακή. Η συνεργασία με τον Δημήτρη Πιπερίδη? Ο Δημήτρης ο Πιπερίδης είναι ένας εξαιρετικός δημοσιογράφος και συγγραφέας. Αυτός έχει γράψει και άλλα κείμενα και έργα στην ποντιακή. Γνωριζόμαστε και επειδή κύριο θέμα ήταν η ποντιακή επιθεώρηση, μας προέτρεψε ο Τάκης να συνεργαστούμε και να γράψουμε αυτά τα κείμενα. Νομίζω ότι είναι καλά κείμενα, θα τα απολαύσουν και οι Πόντιοι αλλά και οι μη Πόντιοι. Είναι το πρώτο έργο σας που ανεβαίνει σε παράσταση? Ολοκληρωμένο έργο είναι το πρώτο, όντως. Κατά καιρούς έγραφα κείμενα τα οποία έδινα στον Τάκη και τα περιλάμβανε σε επιθεωρήσεις που έπαιζε στην Αθήνα, στην γλώσσα όμως την ελληνική. Και από ό,τι μου έλεγε είχαν επιτυχία. Ολοκληρωμένο έργο είναι η πρώτη φορά.